Θέλουμε να υπολογίσουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο και το συγγράφουμε με έκου που για χάρη συντομίας, ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο με κεφαλαία γράμματα του 45, του 60 και του 90. Υπολογίζουμε πρώτα τα πολλαπλάσια του 45. Τα πολλαπλάσια του 45 είναι 0 επί 45, 0, 45 επί 1, 45, 45 επί 2, 90, 45 επί 3, 135, 45 επί 4, 180, 45 επί 5, 225, 45 επί 5, 270, επί 6, 270, 45 επί 7, 315, 45 επί 8, 360. Και συνεχίσουμε ούτω καθεξής. Λοιπόν, μετά υπολογίζουμε τα πολλαπλάσια του 60. 0 επί 60, 0, 60 επί 1, 60, 60 επί 2, 120, 3 φορές το 60, 180, 4 φορές το 60, 240, 5 φορές το 60, 300, 6 φορές το 60, 360 και συνεχίζουμε το καθεξής. Τώρα θα υπολογίσουμε τα πολλαπλάσια του 90, 0 επί 90, 0, 1 επί 90, 90, 2 επί 90, 180, 3 επί 90, 270, 4 επί 90, 360. Αφού υπολογίσουμε τα πολλαπλάσια του κάθε αριθμού, του 45, του 60 και του 90, τότε προσπαθούμε να εντοπίσουμε τα κοινά από αυτά τα πολλαπλάσια. Παρατηρώ ότι κοινό πολλαπλάσιο και των τριών είναι το 360 και το 180. Άρα λοιπόν κάναμε την παρατήρηση ότι τα κοινά πολλαπλάσια του 45, του 60 και του 90 είναι το 180 και το 360. Όμως εμείς θέλουμε να βρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο. Άρα το ελάχιστο από τα κοινά πολλαπλάσια. Ελάχιστο σημαίνει το μικρότερο. Άρα λοιπόν θα διαλέξουμε το 180. Οπότε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 45, του 60 και του 90 είναι το 180. Θέλουμε να βρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 45, του 60 και του 90. Ο δεύτερος τρόπος είναι ο εξής. Γράφουμε και τους τρεις αριθμούς μας, τον έναν δίπλα στον άλλον, τραβάμε μία κάθετη γραμμή στο πλάι και ξεκινάμε να διαιρούμε και τους τρεις αριθμούς με το 2. Πριν το κάνουμε αυτό, πριν ξεκινήσουμε με το 2, ελέγχουμε αν υπάρχει έστω και ένας που διαιρείται με το 2. Υπάρχει το 60, διότι είναι ζυγός αριθμός, άρα λοιπόν μπορούμε να ξεκινήσουμε να διαιρέσουμε το 2. Το 45 με το 2 δεν διαιρείται, άρα γράφουμε τον αριθμό ακριβώς όπως είναι. 60 δια 2 διαιρείται, μας μένει 30, 90 δια 2, 45. Ελέγχουμε αν κάποιος αριθμός διαιρείται με το 2. Παρατηρούμε ότι το 30 είναι ζυγός, άρα διαιρείται με το 2, οπότε συνεχίζουμε πάλι με το 2. 45 δεν διαιρείται με το 2, γι' αυτό το γράφουμε όπως είναι. 30 διαιρείται με το 2 και θα το γράψουμε 15. 45 δεν διαιρείται με το 2 και θα παραμείνει 45. Ελέγχουμε πάλι αν κάποιος αριθμός διαιρείται με το 2. Το 45 δεν διαιρείται με το 2. Το 15 δεν διαιρείται με το 2. Το 45, όπως είπαμε και πριν, δεν διαιρείται με το 2. Άρα λοιπόν πάμε στον επόμενο αριθμό, στο 3. Υπάρχει κάποιος αριθμός που διαιρείται με το 3. Με μια πρώτη ματιά το 45 διαιρείται με το 3. Άρα βάζουμε τον αριθμό 3 εδώ και λέμε 45 δια 3, 15. 15 δια 3, 5. 45 δια 3, 15. Ελέγχουμε πάλι αν κάποιος αριθμός διαιρείται με το 3. Το 15 διαιρείται με το 3. Οπότε ξαναγράφουμε πάλι το 3. 15 δια 3, 5. 5 δια 3 δεν διαιρείται, οπότε όταν δεν διαιρείται ο αριθμός ξαναγράφουμε πάλι τον ίδιο, 5. 15 δια 3, 5.
Ελέγχουμε πάλι αν κάποιος αριθμός διαιρείται με το 3. Το 5 διαιρείται με το 3. Όχι. Ούτε αυτό το 5 προφανώς δεν διαιρείται με το 3. Για τον ίδιο λόγο ούτε αυτό το 5 διαιρείται με το 3. Άρα κοιτάζουμε τον επόμενο πρώτο αριθμό. Ο επόμενος πρώτος είναι το 5. Για να δούμε, το 5 διαιρείται με το 5. Άρα μπορούμε να συνεχίσουμε το 5 και λέμε 5 δια 5, 1. 5 δια 5, 1. 5 δια 5, 1. Όταν καταλήξουμε και τα 3 να είναι, όταν καταλήξουμε γενικά σε μονάδες, τότε η διαδικασία μας έχει τελειώσει. Και το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 45, του 60 και του 90 είναι το γινόμενο των πρώτων αριθμών που βρήκαμε εδώ πέρα. Για ευκολία υπολογισμού αυτών των αριθμών μπορούμε να βάζουμε τα μισοφέγγαρα 2 επί 2, 4. 3 επί 4, 12. 3 επί 12, 36. 5 επί 36, 180. Άρα λοιπόν το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 180. Δηλαδή το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 45, του 60 και του 90 είναι το 2 επί 2 επί 3 επί 3 επί 5, ή αλλιώς με τη βοήθεια δυνάμεων μπορούμε να το γράψουμε 2 ισοτετράγωνο επί 3 ισοτετράγωνο επί 5, που μας κάνει 180. Ο τρίτος τρόπος για να υπολογίσουμε το ΕΚΟΠΟΥ του 45, του 60 και του 90 είναι ο πιο δύσκολος από τους τρεις, όμως χρησιμοποιείται πάρα πολύ σε μεγάλους αριθμούς. Αναλύουμε το κάθε αριθμό σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Πώς αναλύουμε? Ξεκινάμε με το 2, το 45 διαιρείται με το 2. Όχι, οπότε πάμε στον επόμενο πρώτο αριθμό που είναι το 3, 45 δια 3, 15, το 15 διαιρείται με το 3, 15 δια 3 μας κάνει 5, το 3 διαιρείται με το 5. Όχι, άρα πάμε στον επόμενο πρώτο αριθμό που είναι το 5, 5 δια 5 μας κάνει 1. Άρα το 45 μπορέσαμε να το γράψουμε ως 3 επί 3 επί 5 ή αλλιώς 3 στη Δευτέρα ή αλλιώς στο τετράγωνο επί 5. Αναλύουμε τον επόμενο αριθμό, το 60, σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Ξεκινάμε από το 2, το 60 διαιρείται με το 2, 60 δια 2, 30. Το 2 διαιρεί το 30, οπότε συνεχίζουμε με το 2, 30 δια 2, 15. Το 2 δεν διαιρεί το 15, οπότε πάμε στον επόμενο πρώτο, που είναι το 3, 15 δια 3, 5. Το 3 δεν διαιρεί το 5, οπότε πάμε στον επόμενο πρώτο, που είναι το 5, 5 δια 5, 1. Άρα λοιπόν το 60 το γράφουμε ως γινόμενο πρώτων παραγόντων 2 επί 2 επί 3 επί 5 ή αλλιώς με τη βοήθεια δυνάμεων 5. Αναλύουμε και τον τρίτο αριθμό μας σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Διαιρείται με το 2, 90 δια 2, 45. Διαιρείται με το 2, όχι, οπότε πάμε στον επόμενο πρώτο που είναι το 3, 45 δια 3, 15. Το 15 διαιρείται με το 3, οπότε συνεχίζουμε το 3, 15 δια 3, 5. Το 3 δεν διαιρείται με το 5, πάμε στον επόμενο πρώτο που είναι το 5, 5 δια 5, 1. Άρα τον αριθμό 90 τον γράφουμε ως γινόμενο πρώτων παραγόντων 2 επί 3 επί 3 επί 5 ή αλλιώς 2 επί 3 στο τετράγωνο επί 5. Έχουμε γράψει το 45 με τη βοήθεια δυνάμεων με βάση τους πρώτους αριθμούς 3 στη Δευτέρα επί 5 ή αλλιώς μπορούμε να το γράψουμε 2 στη μηδενική επί 3 στη Δευτέρα επί 5 στην πρώτη. Το 60 το γράψαμε 2 στη Δευτέρα επί 3 επί 5. Άρα το ξαναγράφουμε ακριβώς από κάτω. 2 στη Δευτέρα όταν λέμε 3 εννοούμε 3 στην πρώτη και όταν λέμε 5, 5 στην πρώτη που μας κάνει 5.
Ενώ το 90 γράφεται 2 στην πρώτη, επί 3 στη δευτέρα, επί 5 στην πρώτη. Έτσι λοιπόν το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι οι βάσεις των δυνάμεων που παρατηρούμε επί οι βάσεις των δυνάμεων που παρατηρούμε αλλά με το μεγαλύτερο εκθέτη. Εδώ έχουμε 2 στη μηδενική, 2 στο τετράγωνο, 2 στην πρώτη. Μεγαλύτερος εκθέτης είναι το στο τετράγωνο, άρα επιλέγουμε το 2 στο τετράγωνο. Εδώ έχουμε 3 στο τετράγωνο, 3 στην πρώτη, 3 στο τετράγωνο. Άρα επιλέγουμε το 3 στο τετράγωνο που είναι η μεγαλύτερη δύναμη. Και εδώ, αφού είναι και τα 3 ίδια, επιλέγουμε το 5 στην πρώτη. Άρα το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 2 στη δευτέρα επί 3 στο τετράγωνο επί 5. Δηλαδή 4 επί 9 επί 5 που είναι 36 επί 5 που είναι το 180.